Οι άνθρωποι στη χώρα των θαυμάτων. Αφιερωμένο χθες στη Βιέννη, σήμερα στο Ελσίνκι, αύριο σε κάθε πόλη που θα μαζεύονται οι άνθρωποι για να υπερασπίσουν την ειρήνη. Απόψε είμαι ερωτευμένος με μία πόλη, άσημη πόλη, φωταγωγημένη ξαφνικά από χιλιάδες όνειρα. Πόλη τριαντάφυλλο, πόλη χελιδόνι, πόλη ψωμί και πόλη εμπιστοσύνη. Σε συλλογίζομαι και είναι σαν να κουμπάει στην καρδιά μου όλου του κόσμου η καρδιά. Σ' αγαπώ και είναι σαν να ανοίγω την πόρτα του σπιτιού μου. Οι άνθρωποι απόψε τραγουδάνε το όνομά σου, κάνοντας να τυχούνε όλες οι καμπάνες, όλα τα βιολοντσέλα και όλα τα γιαπιά. Όταν έπεφτε η Μαδρίτη, εμείς κλαίγαμε. Όταν απελευθερωνόταν το Παρίσι, όλη η ζωή έκανε ένα βήμα μπρος. Όταν οι Ρώσοι μπαίνανε στο Βερολίνο, αγκαλιαζόμαστε και φιλιόμαστε. Σήμερα τραγουδάμε, αγαπημένη πόλη, πόλη που μες στους δρόμους σου αγκαλιάζονται όλες οι σημαίες των εθνών. Πόλη που διασταυρώνονται τα άστρα, τα όνειρα και οι δρόμοι των 5 υπήρων. Τα κορίτσια κόβουν τον ηθικό τους φόρεμα στο σχέδιο της καρδιάς σου. Οι μητέρες σκουπίζουν τα δάκρυά τους με ένα κομμάτι από τον κατάφωτο ουρανό σου. Έψαχνα να σε βρω ανάμεσα στις γυναίκες και εσύ, αγαπημένη, ήσουν μία πόλη. Οι γριές καθισμένες στα κατόφλια της γης γνέφουν τα χρόνια και την ελπίδα σου. Οι καλαθοπλέχτες πλέκουν με το φως σου μεγάλα πανέρια για τη νέα σχολά. Τα ζευγαράκια όλου του κόσμου δώσανε ραντεβού στα πάρκα σου. Πόλη, ω πόλη που στις γωνιές σου απόψε οι υπαίθριοι πουλητές πουλάνε δάφνες για τους ποιητές και τηγανίτες για τα παιδιά. Με μόνο μισή πεντάρα αγάπη απόψε αγοράζεις όλη την ευτυχία. Τότε τις σκληρές μέρες του πολέμου, που κανείς δεν ήξερε αν θα ζήσει, γλίστρεγε μες στα χαρακόμματα μια αχτίδα τον αυριανό σου ήλιο. Έτσι ζεσταίναμε τα χέρια μας, όπως σηκώναμε τους σκοτωμένους, βρίσκαμε κάτω, μέσα στο αίμα τους, 2 ψίχουλα από την αυριανή αγάπη. Με αυτά τα ψίχουλα ζήσαμε. Απόψε, οι ξύλινοι σταυροί τους κάνουνε μια μεγάλη σκαλωσιά που ανεβασμένοι εργάτες με τραγούδια και σφυριά χτίζουν ένα καινούριο ορίζοντα. Πόλη, πόλη κλειδί που ανοίγεις όλα τα απελπισμένα χέρια και όλα τα γιασεμιά. Εσένα τραγούδα Γιολόρκα, ο Φούτσικ για σένα πέθανε. Και το μικρό σκοτωμένο κοριτσάκι της Χιροσίμα είναι μια πεταλούδα απόψε που πετάει μέσα στα ζαχαροπλαστεία σου. Συγχώρα με, αγαπημένη πόλη, μα όχι εσένα. Απόψε είμαι ερωτευμένος με όλους τους νεκρούς. Έχετε δει λοιπόν μια πόλη να χορεύει, να στροφιλίζεται μέσα σε ένα καταράχτη από άστρα και φυλιά. Τα σηκωμένα ντρεπάνια των θεριστών κάνουν μια γέφυρα που την περνάει χορεύοντας. Άσπρη, μαύρη, κίτρινη, το Μεξικό με την κιθάρα του στον ώμο. Η αγάπη δεν έχει χρώμα, η λευτεριά έχει το ίδιο γέλιο για όλους τους λαούς. Πόλη, ω πόλη που φρουρείς τα στάχια, τα αμμόνια, τα λιοβασιλέματα και τα φιλιά. Η πασιονάρια φιλιέται στο στόμα με τους περαστικούς,
ένα μικρό γυφτάκι χορεύει αγκαλιασμένο με την Παναγία των Παρισίων. Πόλη, πόλη ενός κόσμου απόψε, που και οι μητέρες των νεκρών είναι χαρούμενες. Όλα είναι τρέλα απόψε. Οι άνθρωποι βρέθηκαν ξαφνικά στη χώρα των θαυμάτων. Κάθε παιδί μπορεί να βγάλει από τον κόρφο του χιλιάδες περιστέρια. Μιλάει ο ζολιό θουρί και ακούμε μόνο μιας όλα τα φλάουτα της γης. Βρέχει ήλιο και καλύνει πάνω από τα πεδία των μαχών. Στα χαρακόμματα κυλάει το νερό. Γυρνάνε οι μήλοι, αλέφθουνε το στάρι. Οι ζυμωτές αραδιάζουν στους πάντους τα ψωμιά. Μα τα ψωμιά είναι ανήσυχα. Δεν κοιμούνται, μένουν εξάγρυπνα τη νύχτα και συλλογιούνται τους πεινασμένους. Και ξαφνικά σηκώνονται οργισμένα σε μια απέραντη κρατιά και ξεκινάνε να κυριεύσουνε τον κόσμο. Αμήν, αμήν λέγω, ημίν, ήγηκε η βασιλεία του ψωμιού. Σε αυτή την πόλη βλέπουν οι τυφλοί, οι άλλοι τραγουδάνε. Πόλη, πόλη πρωτεύουσα ενός κόσμου που απόψε δίνει χέρια. Πάμε λοιπόν σε αυτή την πόλη. Πάμε. Σε κάθε πόρτο, αντί για διαβατήριο, θα δείχνουμε τα εργατικά μας πρόσωπα. Σε όλες τις χώρες μας γνωρίζουν. Είμαστε από τους δικούς τους. Φωτιά, τσιγάρο, εντάξει. 3 λέξεις μόνο φτάνουν για να αγαπηθούν οι άνθρωποι. 2 χέρια για να ζήσουν. Μια σημαία για να νικήσουνε. Πάμε. Μας υποδέχονται παντού. Βουίζουν οι πλατείες και η μακριά ορίζοντας ξημερώνει. Ό,τι κι αν κάνουν θα νικήσουμε. Ο κόσμος μας ανήκει. Το μέλλον είναι στην τσέπη μας σαν το κλειδί του σπιτιού μας. Είμαστε μεθυσμένοι απόψε, μα όχι από κρασί. Απόψε είμαστε μεθυσμένοι από όλο το αύριο. Πάμε! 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 Άλλε πάμε!